σε κάποιο σημείο του βιβλίου γράφεται πως το ασυνείδητο σε συνεργασία με κάποιες αόρατες δυνάμεις μπορούν να βοηθήσουν έναν άνθρωπο. Ναι. Ερώτηση. Ποιες είναι αυτές οι αόρατες δυνάμεις και για ποιο λόγο σε συνεργασία με το ασυνείδητο να βοηθήσουν αυτόν τον άνθρωπο? Πληρεί, ας πούμε, κάποιες προϋποθέσεις αυτός ο άνθρωπος? Ωραία. Για ποιο λόγο λοιπόν κάποιες φορές το ασυνείδητο λειτουργεί με κάποιες αόρατες δυνάμεις? Μα η ανθρώπινη δύναμη, η δική μας ανθρώπινη δύναμη, δεν επαρκεί για να λύσει ο άνθρωπος τα υπαρξιακά του και κοινωνικά του και διανοητικά του και συναισθηματικά του και όλα τα προβλήματά του. Χρειάζεται η συνεργασία άλλων δυνάμεων. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι κακός και θέλει να αλλάξει, θέλει πολύ. Ένα μέρος της αλλαγής του οφείλεται καθαρά στο πώς αυτός θα χρησιμοποιήσει τις δυνάμεις του. Ο σκοπός όμως που εργάζεται σωστά τις δυνάμεις του για να αλλάξει, να γίνει ένας καλύτερος και ανώτερος άνθρωπος, θα τον φέρει μέχρι ένα σημείο. Από εκεί και πάνω δεν μπορεί να εξελιχθεί. Απλά η σωστή λειτουργία των δυνάμεων θα τον φέρει, θα τον συντονίσει, θα τον βοηθήσει να έρθει σε κοινωνία με ανώτερες δυνάμεις που θα τον εξελίξουν. Ποιες είναι αυτές οι δυνάμεις? Οι ίδιες οι μυστικές δυνάμεις της ψυχής. Πρωταρχικά, οι ιεροί λόγοι της ψυχής αρχίζουν και του μιλάνε, αποκαλύπτονται στην καρδιά του, στο νου του. Καταλαβαίνει τη ζωή διαφορετικά τώρα αυτός ο άνθρωπος. Καταλαβαίνει διαφορετικά την γνώση. Καταλαβαίνει διαφορετικά την εξουσία της παιδείας στους ανθρώπους. Καταλαβαίνει διαφορετικά την νομοθεσία του δικαίου, της ανθρώπινης δικαιοσύνης απέναντι στον κόσμο και στον εαυτό του. Ο άνθρωπος πια ανεβαίνει σε άλλα επίπεδα, παρότι είναι ο απλός και συνηθισμένος άνθρωπος. Όταν η ψυχή τον ανεβάσει, η ψυχή κοινωνεί πια με αόρατες πνευματικές δυνάμεις, οι οποίες την φωτίζουν. Αυτές είναι αγγελικές υποστάσεις, οι ισχυρές δυνάμεις αγάπης, είναι υπάρξεις οι οποίες βοηθούν τον άνθρωπο. Πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι μπορούν να είναι λογικοί από μόνοι τους. Δεν έχουν καταλάβει ότι μόνο για να είσαι απλά λογικός άνθρωπος σε αγγίζει μία ακτίνα από τη θεϊκή αγάπη. Αν αυτή η ακτίνα υπάρχει, δεν τη βλέπεις αλλά υπάρχει, αν τραβηχτεί λίγο πίσω δεν μπορείς να είσαι λογικός όσο και να παιδευτείς. Γι' αυτό οι άνθρωποι που ψυχραίνονται στην αγάπη διαπιστώνουν και οι ίδιοι κατάπληκτοι πόσο μακριά πήγε η καρδιά τους, στην κόλαση. Το μυαλό τους γίνεται μία άβυσσος κακίας, ένα τραύμα. Ενώ οι άνθρωποι που οριμάζουν στην αγάπη ενώνονται πιο δυνατά με αυτή την ακτίνα. Πάνω από την ψυχή έχουμε αγγελικές υποστάσεις του αόρατου κόσμου που ενεργούν στον άνθρωπο, που τον βοηθούν. Τον βοηθούν γιατί και ο άνθρωπος έκανε μία προσπάθεια. Θα σου μιλήσω όμως πολύ πιο υπερβατικά τώρα. Εάν ο άνθρωπος μπορούσε να αλλάξει 100% μόνος του, θα ήταν η μεγαλύτερη βλακεία να θυσιαστεί ο Χριστός στο Σταυρό. Θα ήταν το πιο κουτό όν που πέρασε σε αυτό τον πλανήτη. Γιατί όμως θυσιάστηκε? Για να μπορεί ο κάθε άνθρωπος να αλλάξει. Για να μπορεί μέσα από την αγάπη του προς τον Χριστό να απορροφήσει το Άγιο Πνεύμα. Που το Άγιο Πνεύμα σε μεταβάλλει πάνω από τις ανθρώπινες δυνάμεις σου και σε κάνει ένα λεπτό ευγενικό όν. Έναν άνθρωπο ευγενικό, όχι με την άποψη είμαι ευγενικός και σου μιλάω καλά και σου φέρουμε καλά, αυτά πρέπει να τα κάνει ο καθένας. Αλλά ευγενικό καρδιακά, υπαρξιακά. Εάν ο άνθρωπος άλλαζε χωρίς να χρειάζεται να πάρει το Άγιο Πνεύμα, αν λέω άλλαζε από τη φιλοσοφία, από τη μεταφυσική, από μια γυμναστική, από ασκήσεις και από την ίδια την προσευχή, άλλαζε πάνω από την δόξα την ανθρώπινη, τότε θα ήταν άτομο που θυσιάστηκε ο Χριστός. Το πνεύμα, η απορρόφηση λοιπόν του πνεύματος γίνεται όταν ο άνθρωπος μπαίνει στην πνευματική αρετή της ψυχής, αυτόματα έλκει πάνω του την χάρη, το μεγαλείο του πνεύματος, του θεϊκού πνεύματος, που εμείς το λέμε πνεύμα Άγιο, το ονομάζουμε Θεό, κάποιοι άλλοι το λένε πνεύμα αγαθό,
κάποιοι άλλοι το λένε υπέρτατη αγάπη, κάποιοι άλλοι το ονομάζουν, αλλά όλες οι ιερές ονομασίες ανήκει σε αυτό το πνεύμα, σε εκείνο το πνεύμα που βεβαίως ο Χριστός δεν το γνώριζε ο κόσμος, και οι μαθητές του που τον ζούσανε και παίρνανε και πίνανε, τον απολάμβαναν, δεν είχαν καταλάβει για χρόνια, δεν είχαν κατανοήσει ότι αυτός ήταν ο σκοπός, να απορροφήσουν αυτό το πνεύμα. Σήμερα στην εποχή μας παγκόσμια, εδώ είναι το δώρο μου, εδώ είναι η χαρά προς τον άνθρωπο. Τι φωνάζω, τι γράφω. Αυτό το πνεύμα θα αρχίσει να αποκαλύπτεται μέσα στους ανθρώπους. Θα αρχίσει να μιλά, είτε είσαι κατάλληλος είσαι ακατάλληλος. Και θα αρχίσουν οι άνθρωποι να βλέπουν τις καρδιές, να βλέπουν τα μυαλά τους στην ανθρωπότητα. Αυτό ξέρεις σε τι δώρα θα μας πάει? Πρώτα απ' όλα, που λέει, πού θα μείνει αυτός που έχει άσχημες σκέψεις όταν θα ξέρει ότι όλοι τον βλέπουν? Πού θα εργαστεί πονηριές αυτός που η καρδιά του είναι πουλημένη είναι πουλημένη στο μεγάλο είδωλο της πλεονεξίας, στη μάνα που γεννάει τον απάνθρωπο? Πού θα κρυφτεί, φίλε μου? Δεν θα έχει χώρο. Δεν θα γίνει όμως βεβαιασμένα. Ανοίγει ο δρόμος, αλλά πρέπει και εμείς να ανοίξουμε την καρδιά μας.